Εξελίξεις, γεγονότα, πολιτική, τέχνη, καθημερινότητα, ζωή. Κάθε πρωί με τη Φωτούλα Δημητριάδη ακούτε για να βλέπετε όλα τα νέα. Άκου να δεις. Πρωινή ενημέρωση με τη Φωτούλα Δημητριάδη. Inforadio. Η καλύτερη μουσική του χθες και του σήμερα. Πρωινό Παρασκευής 23 Μαΐου, κυριολεκτικά στο παραπέντε, αγαπητοί ακροατές του Inforadio, των επαναληπτικών εκλογών για τους περιφερειάρχες, για τους δημάρχους, ευρωεκλογές. Ήδη από νωρίς το πρωί που είμαστε μαζί στην εκπομπή ζωντανά στον αέρα σήμερα, σας έχω ενημερώσει ότι θα φιλοξενήσω ζωντανά στο στούντιο του Inforadio τον θεματικό αντιπεριφερειάρχη ενέργειας, βιομηχανίας και πολιτισμού με την παράταξη του Πέτρου Τατούλη, την Νέα Πελοπόννησο, τον κύριο Απόστολο Παπαφωτίου, ο οποίος ως γνωστόν στον πρώτο γύρο των περιφερειακών εκλογών ο κόσμος τον τίμησε για μια ακόμη φορά, τον εξέλεξε Περιφερειακό Σύμβουλο Πελοποννήσου στην Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας με την περιφερειακή, όπως είπα, αυτοδιοικητική παράταξη Νέα Πελοπόννησο του υποψήφιου περιφερειάρχη του κυρίου Τατούλη. Ο κύριος Παπαφωτίου είναι εδώ κοντά μας στο στούντιο του Inforadio. Θα τον καλημερίσω ευθύς αμέσως. Καλή σας μέρα, κύριε Παπαφωτίου, και συγχαρητήρια για την εκλογή σας. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Δημητριάδη, για την πρόσκληση και για τα συγχαρητήρια που μου δίνετε, τα οποία βέβαια ανταποδίδω και εγώ ως ευχαριστίες προς όλους τους ανθρώπους που με ψήφισαν, αλλά και σε εκείνους που δεν με ψήφισαν και μου δείχνουν ακριβώς πώς πρέπει να γίνω καλύτερος. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό απέσπασε η Νέα Πελοπόννησο, ξεπέρασε το 40% στον πρώτο γύρο, έναντι του κυρίου Βουδούρη, του πολιτικού σας αντιπάλου, ο οποίος βεβαίως και αυτός πάνω από το 15%, μια τεράστια διαφορά. Όμως, κύριε Παπαφωτίου, θέλω εδώ, σαν έμπειρος πολιτικός που είστε, θέλω να μου κάνετε μια αποτίμηση του εκλογικού αποτελέσματος όσον αφορά την επιβράβευση του έργου της περιφέρειας Πελοποννήσου, αλλά και εσάς προσωπικά στα 3,5 αυτά χρόνια, και τι δυνατότητα σας έδωσαν οι ψηφοφόροι σας να συνεχίσετε ένα ταξίδι αυτοδιοικητικό, όπως μου είχατε πει στην προηγούμενη εκπομπή, ανάταξης και δημιουργίας. Μου είχατε χρησιμοποιήσει αυτές τις λέξεις, αυτές βλέπω να γράφετε και στην ευχαριστήρια επιστολή που διάβασα χθες στην εκπομπή. Θέλω να σταθούμε σε αυτό ακριβώς και θέλω να περάσω αμέσως στο επόμενο βήμα, που είναι οι δεύτερες επαναληπτικές εκλογές. Ήταν πράγματι μια δύσκολη μάχη, όπου κανείς είχε μια πληθώρα παρατάξεων να επιλέξει. Και αυτή η διασπορά των παρατάξεων και προκάλεσε και μια αντίστοιχη διάσπαση του εκλογικού σώματος, όπου πολλοί κόσμος, παρά το ότι αναγνώριζαν ότι το έργο μας αποτελεί εγγύηση για το μέλλον, αλλά ήταν και τεράστιο, ήταν ένα έργο το οποίο ήταν καθόλου υπεύθυνο, ήταν δημιουργικό, ένα έργο το οποίο υπάκουε στις αρχές και στις επιλογές που είχαν γίνει από τη Νέα Πελοπόννησο, όπως είχε πράγματι εγκριθεί το έργο αυτό από τις προηγούμενες περιφερειακές εκλογές του 2010. Παρ' όλα αυτά όμως, αρκετοί συμπολίτες μας προτίμησαν άλλα μικρότερους σχηματισμούς, άλλες μικρότερες παρατάξεις, για να ενισχύσουν και φιλικά τους πρόσωπα, αλλά να ενισχύσουν και αυτές δικαίως και αυτές τις παρατάξεις, για να έχουν και αυτές τις παρατάξεις λόγο και ύπαρξη μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Αυτό δεν σημαίνει όμως απόρριψη, κατά την άποψη δική μου, δεν σημαίνει απόρριψη του έργου μας, διότι το τεράστιο αυτό νούμερο το οποίο φέραμε, παρά την πληθώρα των παρατάξεων και παρά το δικαίωμα επιλογής που είχε ο κάθε ψηφοφόρος και ισχυρών ονομάτων μέσα στην τοπική κοινωνία. Στην τοπική κοινωνία, βέβαια, δείχνει καθαρά όμως ότι η πρώτη προτίμηση και η ισχυρή προτίμηση του εκλογικού σώματος είναι, παραμένει και θα είναι ο Πέτρος Τατούλης, ο αρχηγός της παράταξης της Νέας Πελοποννήσου. Έτσι λοιπόν πλέον και με ανταγωνιστή τον αντίστοιχο αρχηγό της παράταξης του κυρίου Βουδούρη του ΣΥΡΙΖΑ, οδεύουμε και οι δύο πλέον στη τελική μάχη της 25 Μαΐου του
2015, όπου πιστεύω απόλυτα ότι ο πελοποννησιακός λαός θα μας ενισχύσει και θα μας δώσει την εμπιστοσύνη εκείνη η οποία χρειάζεται για να ολοκληρώσουμε το σοβαρό, το υπεύθυνο και δημιουργικό έργο που ήδη έχουμε αρχίσει και ήδη έχει γίνει πλέον κοινό και γνωστό στην Πελοπόννησο, έχει γίνει ορατό και με το οποίο θα προχωρήσουμε στο οποίο θα προχωρήσουμε με ταχύτερα βήματα και με πιο θεαματικά αποτελέσματα. Κύριε Παπαφωτίου, είχατε μιλήσει επανειλημμένα για το μοντέλο ανάπτυξης το οποίο έχει σχεδιαστεί και βέβαια η ψήφος των πολιτών της Πελοποννήσου θα σας δώσει την δυνατότητα να το συνεχίσετε. Μιλάω για την Πελοπόννησο που εν γέννη αφορά και γενικότερα την Ελλάδα. Σωστά? Ναι. Η Πελοπόννησος είναι μια μικρογραφία της χώρας μας, της πατρίδας. Οτιδήποτε λοιπόν καλό γίνεται προς την Πελοπόννησο, πέρα από το ότι αφορά και ολόκληρη τη χώρα, αλλά αποτελεί όμως και ένα πρότυπο και ένα μοντέλο προς μίμηση για τις άλλες περιφέρειες. Και μπορώ να πω θεαματικά, η περιφέρεια Πελοποννήσου έχει αυτή τη δυναμική, δίνει αυτό το αποτέλεσμα, δίνει αυτή την εικόνα μιας αναδημιουργίας, μιας ανάταξης, από ψηφίδες θα έλεγα ξεχωριστές η κάθε μία που είναι οι 5 περιφερειακές ενότητες, αλλά όμως ήταν ατάκτως ηρημένες και ως εκ τούτου δεν έδιναν καμία εικόνα. Τώρα πλέον όλες αυτές οι ψηφίδες στα χέρια του μαΐστορα της τέχνης, θα λέγαμε, συντίθεται και δημιουργούν πλέον αυτό το παζλ, δημιουργούν αυτή την εικόνα μιας ενιαίας, αδιέρετης, τουλάχιστον διοικητικά της περιφέρειας Πελοποννήσου, όπου υπάρχει ένας σχεδιασμός, μια ολοκληρωμένη διαχείριση των πραγμάτων, ένας ολοκληρωμένος προγραμματισμός προς επίτευξη και εφαρμογή αυτού του εγκεκριμένου σχεδίου που μας το έχει εγκρίνει ο πελοποννησιακός λαός. Είναι σαφής η εικόνα του εκλογικού αποτελέσματος ότι εάν δεν είχε διασπαστεί το ψηφοδέλτιο, εάν δεν είχαμε το ψηφοδέλτιο του κυρίου Δέδε, σαφέστατα η Νέα Πελοπόννησο, ο Πέτρος Τατούλης θα είχε τελειώσει σήμερα και θα είχε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό επιτυχίας στις εκλογές τις περιφερειακές, κύριε Παπαφωτίου. Σήμερα, παρακαλώ. Αυτές ήταν μια προσωπική επιλογή του συναδέλφου του κύριου Δέδε. Οδεύει ο καθένας στην πολιτική στον δρόμο του. Δεν μπορώ να κρίνω εγώ την απόφαση αυτή, είναι εντελώς προσωπική. Εν πάση περιπτώσει όμως ο πελοποννησιακός λαός κατέταξε το ψηφοδέλτιο αυτό, όπως και πολλά άλλα, στη θέση που έκρινε ο ίδιος ότι πρέπει να είναι, και ως εκ τούτου τώρα προχωράμε μαζί. Αλλά εν πάση περιπτώσει με όλη τη σύσταση του Περιφερειακού Συμβουλίου ο σκοπός θα είναι κοινός, η προσπάθεια θα είναι κοινή και όλοι μαζί με τις αποφάσεις τις οποίες θα πάρουμε θα έχουμε στόχο τη δημιουργία και την καλυτέρευση των συνθηκών ζωής στην Πελοπόννησο, στη Νέα Πελοπόννησο θα έλεγα. Κύριε Παπαφωτίου, η αποχή ήταν πολύ μεγάλη. Και σήμερα λοιπόν, πέστε μου, ποιους καλείτε να προσέλθουν στις κάλπες την Κυριακή, γιατί μιλάμε αφενός μεν οι νέοι άνθρωποι οι οποίοι σύμφωνα με τις κριτικές και τις δημοσκοπήσεις είναι μεγάλο το ποσοστό που δεν προσέφηκε στην κάλπη, αλλά και εκείνους οι οποίοι εκ των πραγμάτων ψήφισαν την πρώτη Κυριακή τους δικούς τους ανθρώπους εντός εισαγωγικών, και σήμερα με ποια κριτήρια θα προσέλθουν και γιατί βεβαίως είναι επιβεβλημένη η ανάγκη να επιλέξουν σωστά στον καλύτερο και στον ικανότερο. Κυρία Δημητριάδη, η πολιτική είναι συνηθίζει και λέει ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ο κ. Στατούλης, είναι ένα βαρύ αγώνισμα, ένα βαρύ άθλημα. Είναι μια δύσκολη υπόθεση. Και πράγματι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση. Θα πρέπει να έχεις ορισμένα χαρακτηριστικά να σε διακρίνουν, θα πρέπει να έχεις εργατικότητα, διάθεση προσφορά την ίδια, να έχεις αγωνιστικότητα, να μην κιωτεύεις, να μην φοβάσαι και να απευθύνεσαι πάντοτε στους πολίτες λέγοντας τους την αλήθεια, όποια και να είναι αυτή. Έτσι λοιπόν θα σας πω και εγώ την αλήθεια. Είναι μια θέση, θα έλεγα, ψεύτικη το να μην πηγαίνει κανείς και να απέχει όλης της διαδικασίας. Δεν είναι υπεύθυνη θέση ενός υπεύθυνου πολίτη, απλώς είναι μια φυγή προς απόκρυψη και προς αποφυγή μιας σκληρής και δύσκολης πραγματικότητας, και μιας πραγματικότητας η οποία δεν μας αξίζει σε όλους τους Έλληνες, και μιας πραγματικότητας η οποία μας έχει τραυματίσει, έχει μπει μέσα στα σπίτια μας, όλα τα ελληνικά σπίτια, και έχει δημιουργήσει και πληγές οι οποίες είναι πολύ δύσκολα να λυθούν.
Αυτή είναι μία άποψη, η άλλη άποψη είναι ότι δεν μπορούμε εμείς μπροστά στην σκληρή αυτή πραγματικότητα να απέχουμε. Θα πρέπει να δώσουμε περισσότερο βάρος, περισσότερη διάθεση, περισσότερο ορμή, να επιλέξουμε τους καλύτερους. Εκείνους οι οποίοι μπορούν να μας βγάλουν από την κρίση, εκείνοι οι οποίοι θα πρέπει να εμπνεύσουν τον κόσμο, τους πολίτες, ούτως ώστε όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να ξεφύγουμε από την κρίση. Αυτό βέβαια στην Ελλάδα δυστυχώς όλα τα τελευταία χρόνια με την πολιτική ασχολιόντουσαν πάρα πολλοί, θα έλεγα, οι οποίοι δεν θα σε ελεύθερο στίβο θα είχαν αποτύχει ή δεν θα ήταν αυτοί στους οποίους θα προσλάμβαναν οι αντίστοιχες ιδιωτικές επιχειρήσεις. Εγώ καμιά φορά που σκέφτομαι και βλέπω έτσι πολιτικούς, είμαι λιγάκι ομός και σκέφτομαι αυτόν τον πολιτικό, αυτόν τον βουλευτή, εάν είχα μια επιχείρηση θα τον προσλάβανα στην επιχείρησή μου. Εάν δεν τον προσλάμβανα την επιχείρησή μου και θα έφερνε κέρδη στην επιχείρηση και θα έφερνε αύξηση των θέσεων εργασίας ή θα έφερνε αύξηση των προσόδων, σίγουρα θα τον προσλάμβανα. Εάν όμως όχι. Συνεπώς λοιπόν θα πρέπει ο καθένας στο ρόλο του που είναι, θα πρέπει να διαλέγει τους καλύτερους. Και θα πρέπει να διαλέγει τους καλύτερους εφόσον έχει πληθώρα από αυτούς τους καλύτερους. Όταν λοιπόν αφήνουμε εμείς οι ίδιοι υπεύθυνα την πολιτική στα χέρια μη καταλήλων προσώπων, από εκεί και πέρα η αποχή είναι μια θέση ότι κανένας από αυτούς δεν μας κάνει. Είναι όμως, βγάζουμε όμως τα μάτια μόνοι μας οι ίδιοι, διότι από αυτούς που έχουν απομείνει διαλέγουμε τους ελάχιστους καλούς, οι οποίοι είναι και αυτοί οι ελαχιστότατοι, θα έλεγα, μπροστά στο γενικό σύνολο. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας φαύλος κύκλος σε όλη αυτή τη διαδικασία, θα πρέπει να τον αποφύγουμε, θα πρέπει όσο είναι δυνατόν να ξεπεράσουμε αυτό το συναίσθημα και πράγματι είναι σωστό αυτό το συναίσθημα, είναι αληθινό, αυτή η παρόρμηση θα έλεγα της απόρριψης του πολιτικού συστήματος που είναι πράγματι μια, πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα, πρέπει να διορθωθεί το πολιτικό σύστημα, ήδη έχουμε αργήσει πάρα πολύ, αλλά δεν είναι λύση όμως να απέχουμε και να μην διαλέγουμε και να μην εγκρίνουμε τους καλύτερους που έστω και λίγοι υπάρχουν και μέσα στο πολιτικό σύστημα. Με αυτούς τους καλύτερους θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε με την κρίση. Εάν δεν υπάρχουν αυτοί οι καλύτεροι μέσα στο πολιτικό σύστημα, από εκεί και πέρα δεν θα υπάρχει ελπίδα, κυρία Δημητριάδη. Έχετε καταγράψει την καρδιά του προβλήματος έτσι όπως τη βιώνουμε όλοι μας, έτσι, και βλέπω ότι έτσι διαμορφώνεται η κατάσταση. Όμως κύριε Παπαφωτίου, επειδή έχετε ζήσει αρκετές εκλογές και τώρα μέσα από την περιφέρεια βλέπετε τα πράγματα πολύ πιο ευρύτερα, πολύ πιο διεξοδικά και μέσα από τον αγώνα τον οποίο έχετε κάνει, μιλάμε τώρα μαζί σας, σε εσάς απευθύνομαι, και είναι γεγονός ότι αυτές τις ώρες οι δύο πολιτικοί αντίπαλοι, Τατούλης, Βουδούρης, ακούμε τι λέει ο κύριος Βουδούρης, ακούμε τι λέει ο κύριος Τατούλης. Θέλω λοιπόν να σας πάω σε αυτά που δήλωσε πολύ πρόσφατα ο κύριος Τατούλης, γιατί έχουμε ο κύριος Βουδούρης στο πολιτικό σας αντίπαλο, διότι έχω και τη βόμβα σχετικά με τα σκουπίδια, αλλά θέλω να σας πω αυτό που είπε ο κύριος Βουδούρης, ότι αντίπαλός μου στις εκλογές είναι το σύστημα Τατούλη. Και τι είπε? Είπε ότι, σε συνέντευξή του στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων μάλιστα, ότι έθεσε υποψηφιότητα στην περιφέρεια Πελοποννήσου για να κάνει την ανατροπή και να αποτρέψει την κατρακύλα, λέει, που ζούμε σήμερα στην Πελοπόννησο, που πλήττεται από την κρίση. Πέστε μου λοιπόν εσείς, πώς τα ακούτε όλα αυτά? Είναι πράγματι ότι αντίπαλος του κυρίου Βουδούρη είναι το σύστημα εντός εισαγωγικών, εγώ θα τα έλεγα η αντίληψη και το πνεύμα του Πέτρου του Τατούλη. Και είναι ένα σύστημα, ένα κλίμα, ένα πνεύμα το οποίο δεν ταιριάζει, δεν συνάδει με τον κύριο Βουδούρη, ο οποίος απλώς είναι ένας ελευθερωτιστής, έκανε περιφορά από πολλά κόμματα, πούλησε τους αρχηγούς του όλων των κομμάτων αυτών, διαγράφει από τους μεν, μετακινήθη στους δε, και στο τέλος κατέληξε, έχοντας στόχο πίσω από το μυαλό του να είναι ένας μόνιμος βουλευτής υποψήφιος του νομού Μεσσηνίας, να αναλάβει την υποχρέωση της εκλογής του ως περιφερειάρχης εκλεκτός του ΣΥΡΙΖΑ, εκλεκτός του αρχηγού θα έλεγα του ΣΥΡΙΖΑ, παρά τις αντιδράσεις όλων των μελών και των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Να σας θυμίσω και να θυμηθούν και οι ακροατές μας ότι υπήρξε ο εκλεκτός και είναι ο εκλεκτός του ίδιου του αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα, ο οποίος επευλήθη ως αλεξιπτωτιστής χωρίς να έχει καμία σχέση με την Πελοπόννησο. Αγνοεί την Πελοπόννησο ο κύριος Βουδούρης και την αγνοεί, και αυτό φαίνεται και αποδεικνύεται και από τα λεγόμενά του. Όταν μπερδεύει τους Βουτιάνους, ένα μικρό χωριό, με την πόλη των Βουτιάνων, όταν γεωγραφικά αναφέρεται σε πόλεις τις οποίες δεν έχει επισκεφθεί και σε μέρη τα οποία δεν έχει επισκεφθεί
αποκαλυφθεί ποτέ και τα οποία ανιστόρητα τα περιγράφει με ένα λεξιλόγιο το οποίο δεν αφορά αυτές τις πόλεις ή τα μέρη, καταλαβαίνει εύκολα κανείς ότι ο άνθρωπος είναι κομίτης, είναι επισκέπτης και επισκέπτης θα μείνει, θα περάσει απλώς από τον αυτοκινητόδρομο και θα φύγει όπως ήρθε, πράγματι την επόμενη φορά για νέα μετερίσια, για νέες αλλαγές που θα ευαγγελίζεται σε περιοχές βέβαια που δεν θα τον ξέρουν, διότι εμείς η περιοχή μας ήδη τον έχει γνωρίσει και με την καλή. Εν πάση περιπτώσει το θέμα μας δεν είναι ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, το θέμα μας δεν είναι. Απλώς είναι αυτό που ευαγγελίζεται ο κύριος Βουδούρης, αυτό που ευαγγελίζεται ο ελευθερωτιστής κύριος Βουδούρης, ο οποίος ήρθε στην Πελοπόννησο και τα έχει βάλει με το σύστημα, με το πνεύμα Τατούλη. Και πράγματι τα έχει βάλει και δικαιώς, διότι εμείς, κυρία Δημητριάδη, έχουμε αρχές. Έχουμε αρχές και αξίες, τις οποίες ο κύριος Βουδούρης καλό θα είναι να τις διαβάσει, να τις αγγίξει, μήπως τις καταλάβει και μπορέσει και αυτός να προχωρήσει σιγά σιγά ως μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου, εφόσον βέβαια παραμείνει. Και αυτές οι αρχές και οι αξίες μας αφορούν την ανάπτυξη της ίδιας Πελοποννήσου, η οποία βασίζεται σε αποτελεσματικότητα, η οποία βασίζεται στη διαφάνεια των δράσεων και των ενεργειών μας, στην ανεξαρτησία, αυτό που μας χαρακτηρίζει εντελώς. Είμαστε μια ανεξάρτητη παράταξη. Οι άλλες, οι κομματικοί συνδυασμοί, οι οποίοι ενισχύουν την παράταξή μας, ενισχύονται, σύρονται κατά κάποιο τρόπο εντός εισαγωγικών σε εμάς, λόγω του προγράμματος και λόγω της αποτελεσματικότητας του έργου μας. Δεν είμαστε ταυτόσιμοι εμείς με οποιαδήποτε κομματική παράταξη. Είμαστε εντελώς ανεξάρτητη παράταξη και σύρουμε, μπορώ να πω, όλες τις υπόλοιπες τους κομματικούς μηχανισμούς και μέσω των οποίων επιτυχάνεται η στήριξη από τη μεριά τη δική τους. Δεν επιζητούμε εμείς κάτι τέτοιο. Το έργο το ίδιο το δικό μας επιβάλλει αντίστοιχες σε αυτούς συμπεριφορές. Και το δεύτερο, το άλλο το θέμα, η διαφάνεια, είναι κάτι το οποίο μακάρι όλες οι περιφέρειες και όλες οι περιφέρειες και της Ελλάδος αλλά και της Ευρώπης να εφάρμοζαν τη διαφάνεια την οποία εφαρμόζει η Περιφέρεια Πελοποννήσου σε οποιαδήποτε πράξη, σε οποιαδήποτε δράση που έχει κάνει. Και θα σας αναφέρω επιγραμματικά, κυρία Δημητριάδη, η Οικονομική Επιτροπή της Περιφέρειας Πελοποννήσου, αυτό το ανώτατο σώμα, στο οποίο, προσέχετε να δείτε, δεν είναι πρόεδρος της Επιτροπής ο ίδιος ο Περιφερειάρχης, παρά το ότι στην πλειονοψηφία των περιφερειών της Ελλάδος, πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής είναι ο Περιφερειάρχης, παρόλο ότι είχε το δικαίωμα, δεν κράτησε το δικαίωμα αυτό ο ίδιος ο Περιφερειάρχης και πρόεδρος της Επιτροπής είναι Περιφερειακή Σύμβουλος και μόνο Περιφερειακή Σύμβουλος. Από εκεί και πέρα έχουν εξεταστεί και έχουν εκδοθεί 7.000 περίπου αποφάσεις. 7.000 της Οικονομικής Επιτροπής αποφάσεις στην Περιφέρεια Πελοποννήσου στα 3,5 χρόνια. Φανταστείτε τι παραγωγή έργου γίνεται σε όλο αυτό το διάστημα. Οι αποφάσεις αυτές αφορούν από τη μικρότερη δράση, από τη μικρότερη ενέργεια, από τη μικρότερη εργασία που γίνεται για να έχει την έγκριση της Οικονομικής Επιτροπής να αναρτηθεί στο διάβια και να γίνει πράξη, μέχρι το μεγαλύτερο τεχνικό έργο που κατασκευάζεται αυτή τη στιγμή στην Περιφέρεια Πελοποννήσου. Φανταστείτε για όλες αυτές λοιπόν τις 7.000 αποφάσεις, τι εισηγητικές εκθέσεις χρειάζεται, τι μηχανισμός πρέπει να δουλεύει, να ενημερωθούν οι σύμβουλοι οι οποίοι να αποφασίσουν. Πολλές από αυτές τις αποφάσεις, παρά το ότι μέσα είναι και το ΚΚΕ είναι και πολλά άλλα, είναι ομόφωνες. Παρ' όλα αυτά όμως, σε αυτές τις 7.000 αποφάσεις, για να δείτε δηλαδή τι σημαίνει διαφάνεια και τι σημαίνει δηλαδή καθαρότητα σε όλες αυτές τις σχέσεις. Υπάρχει τηλεόραση μέσα η οποία απευθύνεται και αυτό μπορεί να απευθύνει και να παρουσιάζει και απευθείας την διαδικασία της Οικονομικής Επιτροπής ή να την παρουσιάσει μετά από μερικές ώρες. Σας λέω πόσο ανοιχτή είναι στο κοινό η διαδικασία. Και δεύτερο, ότι από τις αποφάσεις αυτές έγιναν 4 ενστάσεις για τις αποφάσεις. Μιλάμε δηλαδή σε ένα πλήθος 7.000 αποφάσεων περίπου, έγιναν 4 ενστάσεις, οι οποίες ενστάσεις αυτές απορρίφθησαν και δικαιώθηκαν πάντοτε τη θέση της Οικονομικής Επιτροπής. Εμείς λοιπόν μιλάμε με νούμερα, εμείς μιλάμε με πράξεις, εμείς μιλάμε με έργα, εμείς μιλάμε με αλήθεια αυτή. Ας πει ο κύριος Βουδούρης πότε από αυτά τα τραγελαφικά ή τα βερμπαλιστικά τα οποία λέει συνέβησαν στην Περιφέρεια Πελοποννήσου και μας αποδείξει. Από την άλλη μεριά, φάκελοι λέει έργων κατετέθησαν στον κύριο Ρακιτζή, πήγαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνουν κακό στην Πελοπόννησο. Ο στόχος
στόχος πράγματι του ΣΥΡΙΖΑ και της παράταξης και του ιδίου αλλά και του προηγούμενου του κυρίου Πετράκου ήταν καθαρά η Πελοπόννησος. Να μην γίνει τίποτε στην Πελοπόννησο για να έχουν οι ίδιοι λόγο ύπαρξης και για να έχουν οι ίδιοι λόγο στην επόμενη μορφή εξουσίας. Αυτός ήταν ο στόχος τους. Και για να το πετύχουν αυτό έγιναν αρνητικοί σε κάθε καλό που γίνεται στην Πελοπόννησο. Και αυτό να σας το πω και στατιστικά, κυρία Δημητριάδη, ότι ελάχιστες αποφάσεις ψήφισαν στο Περιφερειακό Συμβούλιο ή του ΣΥΡΙΖΑ εκπρόσωποι. Τόσο ο κύριος Πετράκος, όσο ο επόμενος, όσο και ο μεθεπόμενος, ο κύριος Βουδούρης, πιστεύω ότι θα κινηθεί στο ίδιο πνεύμα. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα για την Πελοπόννησο, κυρία Δημητριάδη. Τους ενδιαφέρει να μην γίνει τίποτα για να μπορέσουν να αλώσουν την Πελοπόννησο και να επιβάλλουν τα χαράτσια αυτά, τα πρόστιμα στα σκουπίδια, τα 400 εκατομμύρια που μας έχει επιβάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και χάρη στην εξυπνάδα και στην ευρηματικότητα του Περιφερειάρχη αυτή τη στιγμή ένα ολοκληρωμένη διαχείριση στερεών αποβλήτων οδεύει προς την υλοποίησή του και αποτελεί πρότυπο, εθνική επιλογή και αποτελεί πρότυπο και για όλη την Πελοπόννησο. Τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο παρά μόνο λάσπη, να πετάξουν λάσπη, μήπως κολλήσει κάτι άλλο σε αυτή τη λάσπη που επανειλημμένος στην προεκλογική αρένα επανειλημμένος και για όλα τα θέματα ρίχνουν. Κατά τρόπο θα έλεγα ανέσχυτο, γιατί δυσφημούν την ίδια την πατρίδα μας, δυσφημούν την ίδια την Πελοπόννησο και δυσφημούν την ίδια την Ευρώπη, μια και είναι σαφής και δεδομένη η αντιευρωπαϊκή τους θέση. Πάντως, κύριε Παπαφωτίου, να τονίσω εδώ, παρακολουθώντας την βραδιά των εκλογών, για καιρά νεύρα ήταν η μάχη που δινόταν στην περιφέρεια Πελοποννήσου για τη δεύτερη θέση. Γιατί ο κύριος Βουδούρης προηγείται οριακά του κυρίου Δέδε. Ήταν πολύ μικρή διαφορά των δύο ποιος θα παίρναγε στη δεύτερη θέση. Αυτά για την ιστορία όσον αφορά τον πρώτο γύρο. Όμως, μου αναφέρατε το θέμα των σκουπιδιών, τη διαχείριση των αποβλήτων. Και τι βόμβα ήταν αυτή που έπεσε 2 μέρες πριν από τις εκλογές? Διαβάζω συγκεκριμένα: φρένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση στο πάρτι των σκουπιδιών της κοινοτικής νομοθεσίας. Στην κατασκευή των νέων εργοστασίων διαχείρισης απορριμμάτων εντοπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ακυρώνονται οι χρηματοδοτήσεις σε 11 περιφέρειες από το ΕΣΠΑ του μέχρι το 7-13, από το νέο ΕΣΠΑ 14-20, λόγω βαρύτατων παραβάσεων της κοινοτικής νομοθεσίας αμέσως μετά τις ευρωεκλογές. Τεινάζονται στον αέρα τα ΔΙΤ ύψους 2,2 δισεκατομμυρίων και η περιφέρεια Πελοποννήσου είστε μέσα. Κυρία Δημητριάδη, να πούμε πού είναι η αλήθεια. Τρικυμία εν κρανίο θα την έλεγα όλη αυτή η προσπάθεια που κάνει πλέον ο κύριος Βουδούρης και η ΣΥΝ αυτό για να χτυπήσουν το σοβαρότερο και το μεγαλύτερο έργο αυτή τη στιγμή καθαρότητος, το οποίο γίνεται στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Έργο που έχει σχέση με τα σκουπίδια, έργο το οποίο έχει σχέση με τη νέα οικονομία η οποία δημιουργείται από τα σκουπίδια, έργο το οποίο έχει σχέση με την αντίληψη της διαχείρισης των σκουπιδιών. Ένα έργο πρωτοποριακό, ένα έργο εθνικό, ένα έργο που σας είπα και νωρίτερα, πιλωτικό, που θα εφαρμοστεί στην Πελοπόννησο με ιδιαίτερη επιτυχία και το οποίο θα αποκτήσει οι τεχνικές εταιρείες που θα το κατασκευάσουν την τεχνογνωσία εκείνη η οποία θα εξαχθεί και στο εξωτερικό με Έλληνες μηχανικούς και με ελληνικό προσωπικό για πολλαπλά ωφέλη. Αυτό λοιπόν ο κύριος Βουδούρης και η ΣΥΝ αυτό απεμπολούν οποιοδήποτε εθνικό στόχο, απεμπολούν οποιοδήποτε καλό για τη χώρα τους και από εκεί και πέρα προσπαθούν με ανέσχυντο τρόπο, ρίχνοντας λάσπη και λάσπη σε οποιαδήποτε κατεύθυνση και για αυτό το έργο. Και επειδή λοιπόν εμένα μου αρέσει να μιλάω πάντοτε με στοιχεία, θα σας πω, κυρία Δημητριάδη, ότι το χούι πάντοτε στον άνθρωπο φεύγει τελευταίο, να ξέρετε. Λίγο πριν πεθάνει ο καθένας, πρώτα φεύγει το χούι και αμέσως φεύγει η ζωή και η ψυχή. Έτσι λέει ο λαός μας και είναι πράγματι αυτό βρίσκει τελεία εφαρμογή και στον κύριο Βουδούρη. Το χούι λοιπόν του κυρίου Βουδούρη θα φύγει τελευταίο. Και αυτό είναι ο κεμπελισμός που τον διακρίνει, είναι η κίτρινη προπαγάνδα που τον διακρίνει, είναι οτιδήποτε ανερμάτισο και οτιδήποτε ψευδές και η παραποίηση και η χάρκευση της αλήθειας που τον διακρίνει. Και να σας πω, υπάρχει μία απόφαση η οποία θα μου επιτρέψετε να χρησιμοποιήσω και να σας μεταφέρω ακριβώς την απάντηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και όχι της αίτησης που είχε
γίνει από κάποιον ιδιώτη του γραμματικού προς το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μια αναφορά, η οποία συνδυάστηκε βέβαια με μια προηγούμενη αναφορά που είχε γίνει από τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Πετράκο, και παλαιότερο μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου, του οποίου ο ρόλος του κυρίου Πετράκου σε όλη αυτή τη μακροχρόνια διαδρομή ήταν να μην γίνει τίποτε στην Πελοπόννησο αν είναι δυνατόν, για να έχουν λόγο ύπαρξης και γύρω από αυτόν και ο συνδυασμός του, ήταν να μπορέσει να κάνει οτιδήποτε και να δημιουργήσει προσκόμματα στην ολοκληρωμένη διαχείριση, στο σχέδιο μοντέλο αυτό που είχε εγκριθεί από το Περιφερειακό Συμβούλιο και από τις αντίστοιχες υπηρεσίες. Θα θυμίσω εδώ στους ακροατές που με ακούν τώρα και με ακούτε πάρα πολύ και στην Αθήνα και στην περιφέρεια της Αττικής και στην περιφέρεια Πελοποννήσου, ότι μιλάω με το θεματικό Αντιπεριφερειάρχη Ενέργειας, Βιομηχανίας και Πολιτισμού, τον Απόστολο Παπαφωτίου, με το ψηφοδέλτιο του κυρίου Τατούλη, και για πρώτη φορά δίνεται η τοποθέτηση επάνω στο μείζον θέμα που έχει προκύψει με τον διαγωνισμό, σχετικά λοιπόν με τις χρηματοδοτήσεις και τους διαγωνισμούς, γιατί μιλάνε για θεματική ανατροπή, καθώς κυβέρνηση και οι περισσότερες από τις περιφέρειες έχουν επενδύσει πολιτικά, το λέω για να τον βοηθήσω σε αυτά τα οποία μας λέει για την επανεκλογή τους, στο θέμα της διαχείρισης των σκουπιδιών και τα επιχειρηματικά συμφέροντα. Η πρώτη λοιπόν επίσημη τοποθέτηση από τον κύριο Παπαφωτίου. Παρακαλώ πολύ κύριε Παπαφωτίου, σας ακούω. Υπάρχει απάντηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η οποία έχει λάβει και την αναφορά του Πετράκου, αλλά και μια αναφορά που έγινε τον περασμένο χρόνο ενός ιδιώτη από το γραμματικό, η οποία τελικά απαξιώνει και φτελίζει όλον αυτό τον επικοινωνιακό σχεδιασμό λάσπης σε βάρος της χώρας και της Πελοποννήσου, σε βάρος της περιφέρειας που εξαπέλυσε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ κ. Πετράκος. Και αυτό το πράγμα, ότι η έγγραφη απάντηση της Επιτροπής, η οποία χαρακτηρίζει ως ισχυρισμού του καταγγέλλοντος όλα αυτά τα μέχρι σήμερα που είδαν το φως της δημοσιότητας, ως τελεσίδικη απόφαση της Επιτροπής για το θέμα των απορριμμάτων. Και σε απάντηση μάλιστα αυτής, η Επιτροπή δεν αφήνει κανένα περιθώριο αμφισβήτησης, αφού καταρρίπτει μία προς μία τις καταγγελίες που είχε κάνει ο εν λόγω βουλευτής. Και καταλήγει, θα μου επιτρέψετε να διαβάσω ακριβώς την απόφαση, το συμπέρασμα. Στη βάση των πληροφοριών που παρεσχέθησαν από τον ετούντα και υπό το φως της προηγούμενης του ένστασης στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, στην ίδια βάση η οποία έκλεισε με έρευνα, έκλεισε δηλαδή και έρευνα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με έρευνα, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν μπορεί να ανιχνεύσει παραβίαση της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας που διέπει τους δημόσιους διαγωνισμούς στη διαδικασία που ακολούθησε η προκήρυξη, προκειμένου να συναυθεί δημόσια σύμβαση για τη διαχείριση αποβλήτων στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Προσέξτε να δείτε, αυτή είναι η τελεσίδικη απάντηση, την οποία δίνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η καθήλυνα αρμόδια, γιατί είχε γίνει η αίτηση από τον ετούντα, από το γραμματικό του πολίτη, από το γραμματικό έγινε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ο Πετράκος κατέθεσε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και αυτές οι δύο ενστάσεις συζητήθηκαν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ελήφθη αυτή η απόφαση, τελεσίδικη απόφαση. Θα σας πω ακριβώς, το έχω ακριβώς στα αγγλικά, είναι, έτσι λέγεται, Notice to Members, με ημερομηνία 31 Τρίτου 2014, 31 Τρίτου, 2 μήνες πριν. 2 μήνες πριν ελήφθη αυτή η απόφαση, 2 μέρες πριν γίνουν οι εκλογές, χαρκευμένη αυτή η απόφαση μέσα από τις λεγόμενες δημοκρατικές εφημερίδες, σε ένα μίσος εναντίον δηλαδή της Πελοποννήσου, με ένα μένος, με μια χολή εναντίον και του Περιφερειάρχη αλλά και όλων των Πελοποννησίων. Προσπαθούν οι άνθρωποι αυτοί να μειώσουν την Πελοπόννησο, να δημιουργήσουν πρόβλημα στην αποκομιδή, στην ολοκληρωμένη διαχείριση, να δημιουργήσουν οποιοδήποτε πρόβλημα σε οποιοδήποτε έργο και να έχουν, για να έχουν το ίδιο κομματικό τους όφελος. Και εδώ θέλω να επισημάνω, κυρία Δημητριάδη, σε εσάς και να γίνει αντιληπτό και στους ακροατές μας, ότι η απόφαση αυτή λέγεται notice. Είναι επισήμανση. Και για κάποιον που ξέρει από τα ευρωπαϊκά πράγματα, να ξέρει ότι αυτό δεν είναι υπηρεσιακό ένα έγγραφο της απάντησης. Όχι, λέγεται notice, επισήμανση, είναι του Ευρωπαϊκού, είναι έγγραφο που δεν είναι απλώς υπηρεσιακό του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου προς τα κράτη-μέλη, αλλά έχει αριθμό πρωτοκόλλου που είναι αναρτημένο στην ιστοσελίδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σε δημόσια θέα. Δηλαδή η απόφαση αυτή δεν αφορά το Κοινοβούλιο και τον ετούντα και τον καταγγέλλοντα, αφορά απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του ετούντα, μεταφέρεται και ενημερώνονται όλα τα κράτη-μέλη και αναρτάται στην ιστοσελίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και από εκεί μπορεί καθένας να πάει να αναρτηθεί. Και εγώ είμαι πρόθυμος
πρόθυμος, γιατί είναι πολύ βέβαια η ιστοσελίδα αυτή, αλλά μπορεί κάποιος να το ψάξει, να το βρει, όπως έκανα και εγώ δηλαδή, και αυτά τα και πήρα. Το βλέπω και μπροστά μου. Ναι, και αυτά τα πήρα από την αντίστοιχη ιστοσελίδα, γιατί δεν μπορεί, υπάρχει διάβγεια, αυτοί που έχουμε εμείς έχουν και οι Ευρωπαίοι. Και φαίνεται καθαρά δηλαδή το θέμα των σκουπιδιών ήταν όπως τα λέγαμε, έκλεισε όπως τα λέγαμε, δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά που λέγανε ο κύριος Βουδούρης και εσύ είναι αυτό. Είναι ένα χάρκευμα πάντοτε της αλήθειας, όπως στηρίζονται σε αυτό το πράγμα συνεχώς, διαρκώς και μονίμως, πάντως σε μια παραποίηση της αλήθειας, δημιουργώντας σενάρια τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Εν πάση περιπτώσει όμως το θέμα των σκουπιδιών, κυρία Δημητριάδη, θέλουνε δεν θέλουνε, εμείς δεν είμαστε ούτε με τη μαφία των σκουπιδιών, ούτε με τα ολοκληρωμένα. Τα πρόστιμα όμως, κύριε Παπαφωτίου, τα 300 εκατομμύρια ευρώ που είναι να πληρωθούν, ας τα πληρώσει ο κύριος Βουδούρης και ας μας κάνει από εκεί και πέρα τον υπεράνω εδώ, αλλά ο κύριος Βουδούρης κρατάει και τη βουλευτική του αποζημίωση και τη βουλευτική του θέση και από την άλλη μεριά είναι και υποψήφιος περιφερειάρχης. Αυτά προς επίρρωση όσων λέω. Εν πάση περιπτώσει, κύριε, ας μην ανησυχούν, το θέμα των σκουπιδιών έχουν γνώση φύλακες, πήραν την υπεύθυνη απάντηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γι' αυτό εχθές, αν προσέξετε τα μέσα, δεν αναφέρανε τίποτε. Βέβαια θα την αναφέρουν αυτοί σε κάποια 33η σελίδα κάτω από τα μνημόσυνα ή κάτω από κηδείες, για να φανεί και η απάντηση που στείλαμε εμείς, όπως συνήθως κάνουν οι δημοκρατικά λεγόμενες εφημερίδες. Βλέπω λοιπόν ότι ανατρέπεται η έκφραση, η θεαματική ανατροπή που θα ήθελαν να επιφέρουν για τις περιφέρειες, και θα ακούσουμε ένα τραγούδι. Θυμίζω στους φίλους ακροατές και στις ακροατρίες που με ακούτε αυτή τη στιγμή και ακούτε Inforendio, ότι μιλάμε με τον κύριο Παπαφωτίου, τον θεματικό αντιπεριφερειάρχη Ενέργειας, Βιομηχανίας και Πολιτισμού, και ευχόμαστε να παραμείνετε σε αυτό ακριβώς, κύριε Παπαφωτίου, για τα επόμενα 5 χρόνια, και θα του δώσω την σκητάλη, για να πω έτσι, γιατί δράτω με της ευκαιρίας για την ανατροπή την περιβόητη, η οποία, αν θέλετε, σε κομματικό επίπεδο, κύριε Παπαφωτίου, δεν ήρθε ούτε για τα κόμματα, για τη Νέα Δημοκρατία. Όπως το είδα, καταποντίστηκε στην Αττική και στην Αθήνα, αλλά πήρε σωσίδιο από την περιφέρεια, στις 12 από τις 13 περιφέρειες της χώρας, όσον αφορά τα κόμματα. Και βλέπω και τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής, και βλέπω αυτό το οποίο σήμερα μεγαλύτερα ποσοστά, περισσότεροι εκλεγμένοι περιφερειακοί και δημοτικοί σύμβουλοι, δημιουργία στελεχών στις τοπικές κοινωνίες, και εδώ θα κρίνουμε τη διαφορά. Πάμε στο δεύτερο γύρο των εκλογών. Έχω λοιπόν, το μέλλον θα δείξει αν η μεγαλύτερη αδυναμία του ΣΥΡΙΖΑ σε επίπεδο ανθρώπινου δυναμικού θα δείξει και σημάδια βελτίωσης. Θα δούμε λοιπόν με τις εκλογές αυτές, διότι οι ψηφοφόροι κράτησαν το μεγάλο μήνυμα, θα πω, για την Κυριακή που μας έρχεται. Και το μήνυμα αυτό ποιο θα είναι κατά την άποψη του κ. Παπαφωτίου? Ακούστε μας, θα ακούσουμε ένα τραγουδάκι, να σας δώσουμε την ευκαιρία να χαλαρώσετε λίγο, και συνεχίζω μετά την αποκάλυψη που μας έκανε ο κύριος Παπαφωτίου για το τεράστιο αυτό θέμα, το οποίο θέλησαν να το προβάλλουν 2 μέρες πριν από τις εκλογές, ενώ η απόφαση βέβαια από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είχε έρθει το Μάρτιο. Εντελώς διαφορετική. Το Μάρτιο εντελώς διαφορετική. Από αυτή την οποία είδαμε, γιατί όπως και να το κάνουμε, κύριε Παπαφωτίου, όταν βλέπουμε ότι βάζει φρένο στο πάρτι των σκουπιδιών η Ευρωπαϊκή Ένωση, ποιο πάρτι? Έτσι, το πάρτι που έχουν στο μυαλό τους πιθανόν. Είμαστε εδώ, ζωντανά στο Inforendio 101,1. Είναι η εκπομπή Άκου να δεις, είναι η Φωτούλα Δημητριάδη από τις 8 το πρωί στον αέρα. Τελευταία μέρα, αγαπητοί ακροατές, σήμερα, των ενημερωτικών εκπομπών που αφορούν βεβαίως τις συνεντεύξεις των υποψηφίων περιφερειαρχών και δημάρχων. Ωστόσο, εμείς σήμερα μιλάμε με μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη που μας παραχωρεί ο κύριος Παπαφωτίου, ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης της περιφέρειας Πελοποννήσου, της Περιφερειακής Ενότητας Κορινθίας, με τον συνδυασμό του κυρίου Τατούλη. Μας μίλησε για τις δικές του, πώς είδε ο ίδιος, το πώς ψηφίζει ο πολίτης, και παρακολουθεί το βράδυ βεβαίως, και μας μίλησε και για τους προπαγανδιστικούς μηχανισμούς που βάζουν ταμπέλα στην επιλογή του και δημιουργούν εντυπώσεις. Και το λέω αυτό με το πολύ σημαντικό θέμα που είχαμε και αναπτύξαμε πριν από λίγα λεπτά, για τη διαχείριση των σκουπιδιών και την ακύρωση των χρηματοδοτήσεων σε 11 περιφέρειες από το ΕΣΠΑ, μεταξύ των οποίων συμπεριλαμβάνεται και η περιφέρεια Πελοποννήσου. Κατά τα λεγόμενα του κυρίου Βουδούρη, χωρίς αυτά να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, όπως φάνηκε καθαρότατα από την απάντηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στον ετούντα, σε αυτόν δηλαδή που είχε κάνει την καταγγελία, την αναφορά, και συγκεκριμένα
απέναντι στον κύριο Πετράκο, όπου πλέον φάνηκε καθαρά και απερίφθη η καταγγελία αυτή, διότι δεν προέκυψε τίποτε. Επομένως το έργο συνεχίζεται απρόσκοπτα, επομένως το έργο συνεχίζεται, η χρηματοδότηση του έργου συνεχίζεται, επομένως το έργο αυτό αξίας 154 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο είναι ένα πράσινο έργο για την περιφέρεια Πελοποννήσου, θα αρχίσει να εφαρμόζεται με την υπογραφή της οριστικής σύμβασης με τον προσωρινό ανάδοχο, ο οποίος για 2 ολόκληρα χρόνια θα αναλάβει και την προσωρινή διαχείριση των στερεών αποβλήτων, και εν συνεχεία το έργο αυτό θα αρχίσει θα παραδοθεί και θα αρχίσει πλέον με σύμπραξη δημόσιο και ιδιωτικού τομέα, αφού έχει κατασκευαστεί με τη σύμπραξη αυτή, θα αρχίσει να λειτουργεί. Είναι ένα έργο, θα έλεγα, όπως το χαρακτήρισα και εγώ, ιδιαίτερα ευαίσθητο στο περιβάλλον και θα αποτελεί πρότυπο, θα είναι επισκέψιμο στο κοινό και θα αποτελείται από 3 υπερσύγχρονα εργοστάσια, από 2 σταθμούς μεταφοράς των απορριμμάτων, οι οποίοι εργοστάσια θα είναι επισκέψιμα στο κοινό και ιδιαίτερα από τα σχολεία, και έτσι θα αποτελούν και αυτά τα εργοστάσια χώρους περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, και γενικά είναι ένα έργο πράσινο, το οποίο θα μας κατατάξει αυτόματα μέσα στη διετία στην Πελοπόννησο, την πιο καθαρή περιφέρεια της Ελλάδος και από τις καθαρότερες της Ευρώπης, και εμείς παραλάβαμε την Πελοπόννησο, και να θυμίσω ότι παραλάβαμε την Πελοπόννησο ως την πιο βρώμικη περιφέρεια της Ελλάδος, και μπορώ να πω ότι την ανατάσσουμε και την φέρνουμε σε αυτή τη θέση που αρμόζει και στην ομορφιά της ίδιας Πελοποννήσου, αλλά και στους ίδιους κατοίκους, αποφεύγοντας τα πρόστιμα των 300 εκατομμυρίων ευρώ που άλλοι θέλουν να επιβάλλουν ως νέα μνημόνια στην πατρίδα μας και στους Δήμους, και τελικά με τελικούς αποδέκτες στους ίδιους πολίτες. Σε αυτούς λοιπόν που θέλουν να μας γυρίσουν πίσω, σε αυτούς που θέλουν να μας επιβάλλουν καινούργια μνημόνια μέσω των προστίμων που θα έχει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, εμείς απαντούμε με το οργανωμένο σχέδιο της ολοκληρωμένης διαχείρισης, δημιουργούμε την καινούρια οικονομία, τη νέα οικονομία από τα απορρίμματα, η οποία διαδικασία αυτή περιλαμβάνει κιόλας και την ανακύκλωση, περιλαμβάνει και την επιλογή και τη διαλογή στην πηγή, και περιλαμβάνει και ορισμένες δράσεις άλλες και ενέργειες που έχουν τελικό αποδέκτη την μείωση των σκουπιδιών που οδηγούνται προς τα φύση, με αντίστοιχες κομποστοποιήσεις και αντίστοιχες άλλες ενέργειες που θα δώσουν και συνεχή χρήματα, και θα γίνει μια πηγή συνεχών εσόδων η αξιοποίηση αυτών των τμήματων των σκουπιδιών. Και εδώ, κυρία Δημητριάδη, αυτό είναι το μοντέλο το οποίο εμείς έχουμε προτείνει και το οποίο αυτό εφαρμόζεται πλέον ως πρότυπο και στις άλλες περιφέρειες. Ο διαγωνισμός, ο οποίος στηρίχθηκε στον ανταγωνιστικό διάλογο, 7 ελληνικές μπορώ να σας πω, μεγάλες εταιρείες ή κοινοπραξίες περιφερειών ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση της περιφέρειας Πελοποννήσου. Από αυτούς επιλέγησαν οι 3 εταιρείες ή κοινοπραξίες εταιριών, και τελικά τελικά επελέγει μέσω του ανταγωνιστικού διαλόγου η Τέρνα Ενεργειακή, η οποία πλέον είναι ο προσωρινός ανάδοχος. Επίκειται η υπογραφή της μελέτης των περιβαλλοντικών όρων του έργου, από το οποίο είχε περάσει με θετική γνωμοδότηση από το Περιφερειακό Συμβούλιο, και από εκεί και πέρα υπογράφεται η σύμβαση με τον οριστικό διάδοχο, που πλέον μετατρέπεται από προσωρινό ανάδοχο σε οριστικό ανάδοχο, για να έχουμε πλέον μια καθαρή Πελοπόννησο, για να έχουμε καθαρές πόλεις και να πληρώνουν το βασικότερο οι πολίτες μας λιγότερα τέλη. Τα τέλη τα οποία θα πληρώνουν οι πολίτες είναι σαφώς πολύ λιγότερα, θα έλεγα, θα τολμούσα να πω ότι θα είναι και τα μισά από αυτά που πληρώνουν και κοστίζουν τώρα, διότι η αποκομιδή των σκουπιδιών τώρα κοστίζει και πάρα πολλά χρήματα, αλλά και γίνεται πρόξενος αυτών των ασθενειών και πρόξενος πολλών ατυχημάτων και πρόξενος πάρα πολλών παθήσεων που υπάρχουν στην Πελοπόννησο. Και αυτή τη στιγμή συμβαίνει στην πατρίδα μας το οξύμορο σχήμα, να πληρώνουμε ακριβά τα σκουπίδια, τα οποία τα θάβουμε, και να γίνουν αυτά οι εστίες αυτές, οι ταφές, οι παράνομες ταφές, οι χώροι αυτοί αποκομιδής και ταφής των σκουπιδιών, οι παράνομες, να γίνονται οι εστίες για οι ασθένειες, για ιώσεις ή για οτιδήποτε άλλο. Άρα λοιπόν αυτό το οξύμορο σχήμα, το οποίο δεν ταιριάζει στην προσωπικότητά μας, δεν ταιριάζει στον πολιτισμό μας, θα πάψει να υφίσταται, θα πληρώνουμε και λιγότερα λεφτά, θα
έχουμε μια καθαρότερη Πελοπόννησο και θα δημιουργηθεί γύρω από τα σκουπίδια μια νέα οικονομία. Αυτή τη νέα οικονομία θα απασχολεί πολλές θέσεις εργασίας, 600 άτομα θα προσληφθούν μόλις αρχίσει να υλοποιείται το έργο, 250 άτομα περίπου θα είναι το μόνιμο προσωπικό που θα δουλεύει στα εργοστάσια και θα εργάζεται και θα απασχολείται. Είναι δηλαδή μια νέα οικονομία, την οποία αυτή τη νέα οικονομία όχι μόνο δεν την ξέραμε, όχι μόνο την είχαμε πετάξει στα σκουπίδια στην κυριολεξία, αλλά μας έτρωγε τα χρήματα η προηγούμενη μέθοδος της διαχείρισης των σκουπιδιών και μας έτρωγε τα χρήματα, αλλά ήταν και επισφαλής για την υγεία μας. Όλα αυτά είναι κέρδη, μαζί με την απασχόληση και μαζί με τις έξυπνες λύσεις που θα κάνουμε στην επιμέρους διαλογή, τόσο στην ανακύκλωση όσο και στη διαλογή στην πηγή, ούτως ώστε να προσπορίζουμε περισσότερα έσοδα και εκμετάλλευση από κάθε είδος του σκουπιδιού. Ακούσαμε από τον κύριο Παπαφωτίου μια αναλυτικότατη ενημέρωση, πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία που σίγουρα απασχολούν όλους μας, ενδιαφέρει όλους μας, και θα πω ότι και μια αποκατάσταση της αλήθειας με αφορμή το σάλο που ξέσπασε για το έργο ολοκληρωμένης αντιμετώπισης των αστικών αποβλήτων στην Πελοπόννησο. Έψαξε, βρήκε και την ιστοσελίδα, μέσα από την ιστοσελίδα, που και εγώ μέσα από την ιστοσελίδα του inforendio.gr θα σας δώσω την ευκαιρία από το έγγραφο που έχουμε στα χέρια μας, όπου διαπιστώνει πως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πετάει στα σκουπίδια της καταγγελίας για το έργο ολοκληρωμένης αντιμετώπισης των αστικών αποβλήτων στην Πελοπόννησο, σημειώντας ξεκάθαρα ότι το έργο συνεχίζεται απρόσκοπτα, αναφέροντας όλα αυτά τα οποία μας είπε ο κύριος Παπαφωτίου σήμερα μέσα από την εκπομπή «Άκου να δεις» του Inforendio. Κύριε Παπαφωτίου, θα έρθω στην Κυριακή στη δεύτερη ψήφο των πολιτών. Θα ήθελα λοιπόν εσείς να μου διαχωρίσετε την κομματική ψήφο, αν θέλετε, από την προσωπική ψήφο, διότι το μήνυμα την επόμενη Κυριακή, θα έλεγα, αναμένεται στο ακουστικό μας, ή μάλλον επί του μικροφόνου του Inforendio. Κύριε Δημητριάδη, εγώ δεν θέλω κομματική ψήφο, ούτε απαιτώ. Εγώ εκείνο που απαιτώ από τους πολίτες είναι να με κρίνουν και με καλά κριτήρια τα οποία έχουν, και πράγματι εάν εγώ έχω δουλέψει για τους πολίτες, η παράταξή μου δηλαδή αν έχει δουλέψει, αν έχει εργαστεί για τους πολίτες, εάν πράγματι έχουμε αποδώσει, και με το χέρι στην καρδιά να αποφασίσουν και να μας δώσουν την εμπιστοσύνη. Αυτό θέλουμε. Δεν προστρέχουμε στα κόμματα για να έχουμε τη στήριξη των κομματικών στελεχών. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτό, διότι οι άνθρωποι αυτοί καταπίνουν και ελέφαντες με αυτά τα κριτήρια. Εμείς κοιτάμε τον πολίτη στα μάτια, με τον ίδιο συνομιλούμε, στον ίδιο λογοδοτούμε, και από εκεί και πέρα με τον ίδιο κουβεντιάζουμε για να αποφασίσει ο ίδιος τι θα κάνει επί του πρακτέου. Και είμαι σίγουρος ότι ο Πελοποννήσιος πολίτης, είμαι σίγουρος ο Κορίνθιος πολίτης θα αποφασίσει αυτό το οποίο έχει ήδη δει. Αυτό το έργο το οποίο παρουσιάζεται στην Πελοπόννησο, αυτό το έργο το οποίο έχει σχεδιαστεί και αρχίζει ήδη να υλοποιείται στην Πελοπόννησο, αυτός ο σχεδιασμός, αυτό το σχέδιο που έχουμε το ολοκληρωμένο για την επόμενη πενταετία, την κρίσιμη πενταετία για την Πελοπόννησο, και είναι ιδιαίτερα κρίσιμη η πενταετία αυτή για την Πελοπόννησο, γιατί θα ληφθούν πάρα πολλές αποφάσεις. Η χώρα μας βρίσκεται σε μια και ύφεση. Εμείς έχουμε ετοιμάσει και σχέδια αναπτυξιακά που αφορούν μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Θα το είχαμε ολοκληρώσει αυτό το σχέδιο, αλλά υπάρχει μια διαφορετική αντίθεση με το Υπουργείο Ανάπτυξης. Εγώ ίδιος αυτό το σχέδιο της Περιφέρειας Πελοποννήσου για τη δημιουργία ενός ταμείου ανταγωνιστικότητος και ανάπτυξης, όπως λέγεται, σε περιφερειακό επίπεδο, στο επίπεδο της Πελοποννήσου, το έχω παρουσιάσει και στη Βενετία, το έχω παρουσιάσει και στη Βαρκελόνη, το έχω παρουσιάσει και στη Ρώμη και σε άλλες πόλεις, επειδή μας είχαν καλέσει για αυτό το πράγμα που ήταν πρωτοποριακό. Παρ' όλα αυτά, νομικά εμπόδια και σε συνεργασία ως προς την αρμοδιότητα με το Υπουργείο Ανάπτυξης δεν μπόρεσε ακόμη να καρποφορήσει. Είναι θέμα όμως πολύ λίγου καιρού, τόσο ώστε πλέον και η Πελοπόννησος να έχει το δικό της επιχειρησιακό αναπτυξιακό ταμείο, για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τους μικρομεσαίους με ένα αρχικό ποσό γύρω στα 22,5 εκατομμύρια ευρώ, σε συνεργασία με την τράπεζα, με τη συνεταιριστική τράπεζα της Πελοποννήσου, να μπορέσει από εκεί και πέρα να επιλεγούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις από την τράπεζα με κριτήρια τραπεζικά, και εμείς πλέον θα εξασφαλίσουμε είτε επιδότηση, είτε θα εξασφαλίσουμε χρηματοδότηση, είτε θα εξασφαλίσουμε την καταβολή των τόκων βάσει ενός συμβολικού επιτοκίου, ο
ο ίδιος δεν θα αναλάβει την υποχρέωση, ο επιχειρηματίας, ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας, την υποχρέωση της καταβολής του ίδιου ποσού του δανείου που είχε πάρει. Άρα λοιπόν είναι μια ιδιαίτερα ενίσχυση, είναι μια ιδιαίτερη φροντίδα την οποία θα κάνουμε ως Περιφέρεια Πελοποννήσου στους μικρομεσαίους, μια και αυτούς τους μικρομεσαίους θεωρούμε και είναι ο κορμός της οικονομίας. Και όταν δυστυχώς μια εταιρεία μικρομεσαία κλείνει, δεν κλείνει μόνο ένας, αλλά κλείνει μια οικογένεια και πάβει να εργάζεται μια οικογένεια, μια και η μικρομεσαία επιχείρηση στην πατρίδα μας είναι καθ' ολοκληρία οικογενειακή επιχείρηση. Η φροντίδα μας ήταν ευθύς εξ αρχής γι' αυτό, είχαμε συλλάβει το πρόβλημα, θα πρέπει να γίνει μια χρηματοδότηση και μια ρευστότητα προς τις μικρομεσαίες για να μπορέσουμε να φύγουμε από την κρίση. Ένα άλλο θέμα το οποίο ετοιμάζουμε και το οποίο αυτό έχει αρχίσει πλέον, θα αρχίσει πολύ σύντομα να υλοποιείται, είναι το λεγόμενο Πελοποννησιακό Κοινωνικό Ταμείο. 60 εκατομμύρια ευρώ έχουμε εξασφαλίσει για τους πιο αδύναμους συμπολίτες μας. Αυτό εξασφαλίστηκε με την παρέμβαση του ίδιου του Περιφερειάρχου του κ. Τατούλη στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, δηλώνοντας και ισχυριζόμενος ότι πλέον η Ελλάδα, η πατρίδα μας, αντιμετωπίζει προβλήματα όχι μόνο στο επίπεδο της φτώχειας, αλλά είναι ακόμη πάρα πολλοί συμπολίτες μας οι οποίοι δεν μπορούν να αντέξουν και είναι και σε επίπεδο χαμηλότερο της φτώχειας. Άρα θα πρέπει να γίνουν ορισμένες δομές, θα πρέπει να γίνουν με χρηματοδοτούμενες, θα πρέπει να ληφθούν ορισμένα μέτρα τα οποία θα εξασφαλίζουν αυτό το πράγμα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει αντιληφθεί το πρόβλημα της Ελλάδος, έδωσε το πράσινο φως στο σχεδιασμό μας και το οποίο αυτό θα παρέχει το δικαίωμα στην τροφή, το δικαίωμα στη στέγη, το δικαίωμα στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, την πρόσβαση στην παιδεία και να έχουν και πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Είναι μεγάλο το ποσό των 60 εκατομμυρίων για αρχή. Νομίζω ότι αυτό θα διατεθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο βάσει ενός σχεδιασμού τον οποίο έχουμε ολοκληρώσει και ο οποίος θα τρέξει στην επόμενη περίοδο και ο οποίος πλέον θα δείχνει και τη φροντίδα αλλά θα δείχνει και την ευαισθησία προς αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους όχι με υπομορφή φιλανθρωπίας αλλά υπό τη μορφή μιας απέτησης και ενός δικαιώματος που έχουν αυτοί οι άνθρωποι έναντι της κοινωνίας, έναντι της πολιτείας, η οποία πολιτεία, η οποία περιφέρεια είναι υποχρεωμένη να τους το ανταποδώσει. Σε μια ισότιμη σχέση και όχι σε μια σχέση φιλανθρωπίας και φιλεσπλαχνίας. Οι άνθρωποι αυτοί δικαιούνται την προσοχή μας, τη φροντίδα μας, την αγάπη μας. Σε αυτό λοιπόν το κλίμα και το πνεύμα θα διατεθούν αυτά που οφείλουμε εμείς να τους δώσουμε. Όχι να αισθάνονται ότι είναι παρείες, όχι να αισθάνονται ότι είναι παρήσακτοι στη ζωή αυτή, όχι να έχουν ψυχικό τραυματισμό και ψυχικό κλονισμό, αλλά ισότιμα προς κάθε υγιή άνθρωπο μέσα στην κοινωνία. Εγώ βλέπω, κύριε Παπαφωτίου, ότι έχει γίνει ένας σχεδιασμός, μπαίνει η βάση, γίνεται η αρχή και αυτό μετράει επί της παρούσης όσον αφορά την ενίσχυση των μικρομεσαίων και όλων των ευπαθών ομάδων, διότι δεν είναι στο θα. Όχι, κυρία Δημητριάδη, έχουμε ετοιμάσει όλους τους σχεδιασμούς. Είναι πάρα πολύ σοβαροί σχεδιασμοί. Γίνονται από ανθρώπους και με αντίστοιχες γνώσεις, από ανθρώπους οι οποίοι ζουν το πρόβλημα μέσα στην κοινωνία. Όχι, δεν είναι επιστημονικού ενδιαφέροντος μόνο, αλλά είναι και ξέρετε, υπάρχει μέσα η ρεαλιστική αντιμετώπιση. Η διατριβή της κοινωνίας. Ακριβώς, η ίδια υφή της κοινωνίας, οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι ζουν μέσα στην κοινωνία, οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι υποφέρουν ζώντας μέσα στην κοινωνία, τι προβλήματα έχουν, βιώνουν τα προβλήματα. Αυτοί οι ίδιοι έχουν γίνει κοινωνοί δικοί μας και μας οδηγούν και κάνουμε αυτούς τους σχεδιασμούς. Σχεδιασμούς έχουμε κάνει σε όλα τα επίπεδα και οι οποίοι δεν θα μείνουν σχεδιασμοί. Ο πελοποννησιακός λαός θα μας εμπιστευτεί και με μεγάλη πλειοψηφία θα μας δώσει την νίκη που ταιριάζει και τον αέρα εκείνο, ούτως ώστε την επόμενη μέρα από τη Δευτέρα, σας λέω το πρωί, να αρχίσουμε πλέον την ίδια εργασία, την οποία βέβαια δεν είχαμε σταματήσει εμείς στην προεκλογική περίοδο. Όλοι δουλεύουμε να συνεχίσουμε με τον ίδιο και όχι μόνο αμύωτο τρόπο, με περισσότερη ένταση, γιατί και εμείς τώρα είμαστε πολύ πιο όριμοι, είμαστε πιο σοβαροί, είμαστε γνώστες των πραγμάτων, ξέρουμε τα πράγματα, πώς έχουν στο βάθος όλων των πραγμάτων, είμαστε και δυνατοί από τη γνώση που προκύπτει, μετά μας αναβαφτίζει η ψήφος και η τιμή που μας κάνει ο Πελοποννήσιος στο πρόσωπό μας και στην παράταξή μας. Με αυτό λοιπόν τον αέρα και την εμπιστοσύνη που μας δίνει ο Πελοποννήσιος, προχωράμε εφαρμόζοντας τους σχεδιασμούς τους οποίους έχουμε ανακοινώσει στον πελοποννησιακό λαό, τους
έχει εγκρίνει με την ψήφο του σε πρώτη φάση. Την ολοκλήρωση την ζητούμε για τη δεύτερη φάση. Ελπίζω ότι θα την έχουμε και σε θεαματικό αποτέλεσμα για να προχωρήσουμε μετά, ούτως ώστε η Πελοπόννησος την επόμενη πενταετία όχι μόνο να γίνει πρότυπο, αλλά να γίνει μια αναφορά. Δηλαδή το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς οι Έλληνες. Αυτό είναι το θέμα, κυρία Δημητριάδη, το οποίο εκπέμπει ο Περιφερειάρχης και η Περιφέρεια και η παράταξή μας στην Πελοπόννησο. Δεν ήρθε η ίαση και δεν ήρθε η επίλυση των προβλημάτων και δεν ήρθε η ανάπτυξη εξ ουρανού ούτε από τις άλλες χώρες. Από μέσα, από τις ίδιες δυνάμεις τις δικές μας, τις ίδιες ανθρώπους, τους καθημερινούς ανθρώπους που ζούμε, τους έχουμε δίπλα μας, τους έχουμε, που μπορούμε να μην υποπτευόμαστε τι δυνάμεις διαθέτει ο καθένας από αυτούς, μπορεί να είμαστε ανυποψίαστοι για τις δυνατότητες που έχουν και για τις ικανότητες. Κινητοποιούμε όμως αυτές τις δυνάμεις, κινητοποιούμε τον κάθε πολίτη να είναι κοντά μας, να προχωρήσουμε μαζί. Και το μήνυμα το οποίο στέλνει η παράταξή μας είναι ότι η Ελλάδα, εφόσον αγωνιστεί και βάσει ενός προγράμματος συγκεκριμένου και ενός ολοκληρωμένου, όχι αποσπασματικού, μπορεί να πετύχει. Το μήνυμα το οποίο στέλνει η παράταξή μας και η Περιφέρεια Πελοποννήσου είναι ότι η θεραπεία, η ανάπτυξη και η αναδημιουργία και η ανάταξη θα γίνει μέσα από την Ελλάδα, από τους ίδιους Έλληνες και μόνο από τους Έλληνες. Οποιαδήποτε άλλο γίνει, ας έρθει από αλλού, έχουμε μια εξωστρέφεια μοναδική, θα έλεγα, που μας διακρίνει, την έχουμε κατατάξει, αλλά η κυρίαρχη δύναμη, η βάση αυτής της ανάπτυξης είμαστε εμείς οι ίδιοι Έλληνες. Αυτό πρέπει να πιστέψουμε όλοι μας, και εφόσον το πιστέψουμε, νομίζω δεν φοβόμαστε τίποτα. Νομίζω ότι έχετε αγγίξει το πιο ευαίσθητο σημείο, αγαπητέ κύριε Παπαφωτίου, όσον αφορά το εμείς οι Έλληνες, και αυτό βεβαίως μας κάνει πραγματικά υπερήφανους. Έχουμε διαπρέψει παντού σε ολόκληρο τον κόσμο, το έχει δείξει η ιστορία. Εγώ βλέπω ότι και μέσα από αυτά τα οποία έχετε κάνει, σύμφωνα με τα λεγόμενά σας σήμερα και με αφορμή την κουβέντα την οποία αναλύουμε, βλέπω και το εύρος των επαφών, των γνωριμιών με μέσα και έξω από την Ελλάδα, με διαπρεπείς επιστήμονες όσον αφορά το ανθρώπινο δυναμικό, επάνω σε μεγάλες θέσεις και σε μεγάλους τομείς και δράσεις, κύριε Παπαφωτίου. Αυτό φαίνεται, δηλαδή με το φτωχό μου μυαλό το καταλαβαίνω κι εγώ. Μας διακρίνει πλέον μια εξωστρέφεια, κυρία Δημητριάδη, και η οποία βέβαια έχουμε καταφέρει πλέον και έχουμε δημιουργήσει ένα αναγνωρίσιμο πλέον όνομα, όπως το χαρακτηρίζουμε πλέον, brand name. Η Πελοπόννησος έχει γίνει της μόδας πλέον. Δηλαδή όλοι στην Ευρώπη και στη Ρωσία και αλλού σε άλλες χώρες μιλάνε για την Πελοπόννησο. Μιλάνε για μια άγνωστη περιοχή, ενώ θα έπρεπε να ήταν πάντοτε γνωστή λόγω του ιστορικού φορτίου που μεταφέρει, λόγω της ιστορίας που έχει. Εδώ δημιουργήθηκε, μπορώ να σας πω, οι οργανωμένες κοινωνίες, εδώ δημιουργήθηκαν οι πρώτοι θεσμοί, εδώ δημιουργήθηκε η δημοκρατία και το θέατρο, εδώ δημιουργήθηκε ό,τι καλό έχει κάνει η ανθρωπότητα. Από εδώ ξεκίνησε, είτε σε σπέρματα, έτσι στην αρχή, είτε καθ' ολοκληρία και προχωρώντας, ολοκληρώνοντας αυτά τα σπέρματα. Έχει γίνει πλέον της μόδας η Πελοπόννησος. Η μυθική Πελοπόννησος, που μπορώ να σας πω ότι και να σας περιγράψω λιγάκι, μου επιτρέπετε, για το τι σημαίνει μυθική και πόσο εύστοχο είναι αυτή η αναφορά στο όνομα μυθική Πελοπόννησος. Το Πελοπόννησος είναι το κυρίαρχο όνομα, το μυθική ένας επιθετικός προσδιορισμός, ο οποίος προσδιορίζει και χαρακτηρίζει την Πελοπόννησος. Και γιατί το λέμε μυθική Πελοπόννησος? Διότι έχει μέσα ένα μύθο. Και τι είναι αυτός ο μύθος? Η ιστορία, η ζωή η ίδια βασίζεται σε ένα μύθο. Δεν μπορείς να ζήσεις, κυρία Δημητριάδη, χωρίς μύθο. Δεν μπορείς, ό,τι ωραίο έχει καταφέρει ο άνθρωπος στη ζωή του, το έχει καταφέρει μέσα από τα μυθεύματα και μέσα από τους μύθους. Αυτό είναι το πιπέρι της ζωής, αυτό είναι το αλάτι της ζωής, αυτό είναι το διαφορετικό της ζωής, αυτό όμως που γίνεται και πηγή έμπνευσης για τις επόμενες φάσεις της ζωής. Αυτό λοιπόν η μυθική Πελοπόννησος, η οποία είναι ένας μύθος, αυτόν τον μύθο προσκαλούμε κάθε επισκέπτη να τον βρει. Θα τον βρει αυτό το μύθο, θα κοιτάξει την Πελοπόννησο και θα τον βρει. Θα τον βρει μέσα του, θα τον βρει και έξω. Θα τον βρει μέσα του, διότι θα πάρει εκείνη την έμπνευση, θα πάρει εκείνα τα εχέγγυα, θα πάρει εκείνα το περιβάλλον και τις αναζητήσεις, και θα ψάξει και μέσα του και θα βρει πράγματι αυτό το μύθο που κουβαλάει και ο ίδιος μέσα του. Θα το βρει όμως εκτός του εαυτού του. Θα
Θα το βρει. Διότι εδώ ο τόπος είναι ευλογημένος. Έχει ιστορία σε αυτά τα χνάρια, σε αυτόν τον τόπο που περπατάμε, σε αυτά τα χνάρια που ακολουθούμε, έχουν περπατήσει άνθρωποι χιλιάδες, εκατομμύρια άνθρωποι πριν από εμάς. Όλα αυτά είναι ιστορικά φορτία. Όλα είναι άνθρωποι που είχαν τα ίδια προβλήματα με εμάς, τους ίδιους προβληματισμούς, θέλαν να κάνουν τις οικογένειές τους. Σε διαφορετικές κλίμακες και σε διαφορετικό περιβάλλοντα χώρο. Αλλά είχαν τα ίδια. Θέλαν να κάνουν τις οικογένειές τους, θέλαν να προκόψουν στη ζωή, θέλουν να δημιουργήσουν, θέλουν να αφήσουν στα παιδιά τους περιουσίες. Όλα αυτά τα καθημερινά που για αυτά αγωνιζόμαστε, αλλά αυτά πριν από εμάς ακριβώς ήταν πριν γίνει. Αυτή η καθημερινότητα όμως εντός εισαγωγικών είναι και μια πηγή σταθερότητας και μια πηγή συνεχούς υπάρξεως και μια πηγή συνεχούς διαδοχής. Αυτή είναι η Πελοπόννησος, μια διαδοχή των ιδίων ανθρώπων. Και αυτή την ψυχή των Πελοποννησίων, η οποία αποτυπώνονται στα μνημεία και στον περιβάλλοντο χώρο, μέσα από τη μυθική Πελοπόννησο αποκαλύπτεται. Και θα έλεγα ακόμη, κυρία Δημητριάδη, είναι πάρα πολύ εύστοχο και πάρα πολύ όμορφο αυτό το πι, το οποίο σημαίνει η μυθική Πελοπόννησο και ένα πι. Το πι σημαίνει πύλη, το πι σημαίνει Πελοπόννησος. Το πύλη σημαίνει ότι διαβαίνοντας την πύλη μπαίνει σε ένα άλλο κόσμο τελείως διαφορετικό από αυτόν από τον οποίο έρχεσαι. Άρα λοιπόν, ελάτε στην Πελοπόννησο να γνωρίσετε έναν άλλο κόσμο τελείως διαφορετικό από αυτόν από τον οποίο προέρχεται. Θα δείτε ανθρώπους, το βασικότερο, θα δείτε περιβάλλοντα, το βασικότερο, θα δείτε μνημεία, το βασικότερο. Όλα αυτά όμως απευθύνονται στον άνθρωπο. Τα μνημεία είναι εκφράσεις της ψυχής των ανθρώπων που ήταν όλα αυτά τα χιλιάδες χρόνια που ζούσαν. Δεν είναι τυχαίο που η ιστορία ξεκίνησε από εδώ. Δεν είναι τυχαίο που η δημοκρατία ξεκίνησε από εδώ. Δεν είναι τυχαίο που η πόλη ξεκίνησε από εδώ. Όλα αυτά ήταν μια κατάκτηση και του πνεύματος και της αναζήτησης των κατοίκων, αλλά και της ομορφιάς του περιβάλλοντος. Όλα αυτά υπάρχουν τώρα. Καλούμε λοιπόν τον κάθε επισκέπτη να τα βρει, να τα αναζητήσει και μαζί με το εξωτερικό του κόσμο θα βρει και το δικό του εσωτερικό πλούσιο κόσμο. Συνεπώς η πρόσκληση είναι συνεχής, είναι διαρκής, απευθύνεται σε κάθε φίλο μας, θα γίνει πρεσβευτής της Πελοποννήσου αυτός και εμείς θα είμαστε φιλόξενοι, διότι ο Ξένιος Δίας φιλοξενεί κατοικεί στην Πελοπόννησο. Κάθε φορά που μιλάμε με τον κύριο Παπαφωτίου, τον Πελοποννήσιο Κορίνθιο Απόστολο Παπαφωτίου, θεματικός αντιπεριφερειάρχης, με το συνδυασμό του Πέτρου Τατούλη, Νέα Πελοπόννησο, σαφώς γινόμαστε πλουσιότεροι σε ενημέρωση, σε ιδέες, σε προτάσεις, σε συμπεράσματα. Επανέρχομαι, αγαπητοί μου ακροατές, στα πολιτικά συμπεράσματα που ήδη ήταν σαφείς και ξεκάθαρα, θα πω, κύριε Παπαφωτίου, στην πρώτη εκλογική σας αναμέτρηση. Πέρα από κομματικά μικροσκόπια, τα έβαλα όλα στην κουβέντα σήμερα και βεβαίως αυτά τα πολιτικά συμπεράσματα θα εξακολουθήσουν να είναι πιο δυνατά, πιο σαφή, πιο ισχυρά τη δεύτερη Κυριακή ανάμεσα στους δύο συνδυασμούς. Εμείς, κυρία Δημητριάδη, είμαστε μια παράταξη που δουλεύουμε. Αυτό το σύστημα Τατούλη, που ο οποίο το λέει ο κ. Βουδούρης και δεν καταλαβαίνει τι είπα να πει σύστημα Τατούλη, απαιτεί εργατικότητα. Απαιτεί δουλειά από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όταν έχεις έναν περιφερειάρχη που δουλεύει 16 με 18 ώρες την ημέρα, δεν μπορείς και εσύ να τον μιμηθείς και να δουλέψεις. Και εγώ που είμαι τόσο εργατικός δεν τον φτάνω. Εγώ δουλεύω 12 με 16 ώρες την ημέρα. Ο Τατούλης με περνάει. Δουλεύει και δουλεύει σε όλο το επίπεδο της Πελοποννήσου, σε όλους τους τομείς. Γεννάει το μυαλό του. Είναι μια έντονη προσωπικότητα. Ξέρει το πολιτικό παιχνίδι. Έχει φίλους παντού σε όλο τον κόσμο. Εγώ στο εξωτερικό που πηγαίνω, τα μηνύματα που στέλνει, σας λέω, είναι πολιτικά σε όλη την Ευρώπη. Αγγίζουν όλη την Ευρώπη. Στο εξωτερικό που πηγαίνω, σε πολλά ταξίδια που πηγαίνω, το πρώτο που με ρωτάνε, τι κάνει ο Τατούλης, μου λένε, τι λέει γι' αυτό, δηλαδή αναγνωρισιμότητα, αλλά πάντοτε επιζητείται η άποψή του σε πάρα πολλά θέματα. Έχει μια σαφή γνώση της ιστορίας και αυτό είναι δηλαδή προς τιμή του και ξέρει ιστορία ο άνθρωπος, είτε η αρχαία ελληνική ιστορία είτε και νεότερη ιστορία μέχρι τις μέρες μας. Είναι ένα βασικό προσόν το οποίο έχει και στο οποίο πατάει με τη γνώση αυτή και έτσι προχωράμε. Εμπνέει τον κόσμο, έχει εμπνεύσει την παράταξή μας και όλοι μαζί είμαστε μια αγροθιά και προσπαθούμε να πετύχουμε και θα πετύχουμε, κυρία Δημητριάδη. Και ζητάμε την εμπιστοσύνη του Πελοποννησιακού λαού και δεν θα τον απογοητεύσουμε. Απέναντίας θα είναι ιδιαίτερα τιμητική για εμάς, θα μας δώσει μία ψήφο, θα του δώσουμε πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, η Κυριακή είναι η Κυριακή των ψηφοφόρων, κύριε Παπαφωτίου. Τα έχετε πει όλα, τα μηνύματα λοιπόν τα οποία άκουσαν και οι φίλοι ακροατές. Δώσαμε την ευκαιρία σήμερα μέσα από αυτή την ζωντανή εκπομπή, εδώ ζωντανά στο στούντιο του Inforadio, ο κύριος Παπαφωτίου
και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, κύριε Παπαφωτίου, στο συνδυασμό σας, στον Πέτρο Τατούλη, εσείς την είχατε και βεβαίως εδώ είμαστε για να δούμε τα αποτελέσματα πλέον που νομίζουμε ότι θα είναι από τους ψηφοφόρους το καλύτερο για την Πελοπόννησο, για την Κορινθία. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Δημητριάδη, και εγώ ζητάω το καλύτερο για την Πελοπόννησο. Ας κρίνει ο πελοποννησιακός λαός τι είναι καλύτερο, αλλά είμαι σίγουρος ότι αυτό το καλύτερο ταυτίζεται με εμάς. Και αυτό δεν είναι επειδή προσπαθούμε υπό μορφή ειρήνας να του εκμεέσουμε και να του πάρουμε την ψήφο και να χαθούμε για τα 5 ολόκληρα χρόνια. Είμαστε καθημερινοί, είμαστε δίπλα του, είμαστε κοντά του, δουλεύουμε για αυτόν, δουλεύουμε μαζί με τον ίδιο, τον ακούμε, απολογούμεθα στον ίδιο. Έχουμε τη σχέση, μια αγαπητική σχέση με την κοινωνία και με τον καθένα ξεχωριστά. Αυτή την αγαπητική σχέση θα την κάνουμε ακόμη πιο έντονη, πιο σταθερή, πιο διαρκή και θα μπορέσουμε να αποδώσουμε όλοι μαζί. Να μας εμπιστευτεί λοιπόν, ζητάμε τον πελοποννησιακό λαό και είμαι σίγουρος ότι δεν θα χάσει. Απέναντίας μια εποχή πενταετής ευμάρειας, είμαι σίγουρος ότι θα προκύψει στην Πελοπόννησο με ανθρωπιά, με αλληλεγγύη, με πόνο για τον άνθρωπο, με συμμετοχή και με πρόοδο και με ανάπτυξη σε όλα τα επίπεδα. 5 χρόνια ευμάρειας, είπε ο κύριος Παπαφωτίου, στέκομαι σε αυτό, ελπίζουμε σε αυτό και βεβαίως θα δείξουν τα αποτέλεσματα της Κυριακής εάν θα επιτευχθεί για την Κορινθία, για την Πελοπόννησο, για την Ελλάδα. Κύριε Παπαφωτίου, καλή σας ημέρα, καλή συνέχεια, γιατί ξέρω ότι το 16ωρο, το 12ωρο κλείνει πολύ αργά για σας απόψε. Προσπαθώ να μοιάσω στον Τατούλη. Να είστε καλά, καλή σας μέρα, αγαπητοί ακροατές του Ινφορέντιο. Αύριο το πρωί στις 8 θα υπάρξουν και άλλες συνεντεύξεις σήμερα. Πολιτικές έχουν δρομολογηθεί μέσα από την ομιλούσα, μέσα από το Ινφορέντιο 101,1 και με ευρωβουλευτές θα μιλήσουμε σήμερα.